Καλησπέρα παιδιά, Μιχάλης εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft Pocket Edition και ας ξεκινήσουμε. Όπως βλέπετε έχω κάνει λίγους κόσμους. Εδώ είναι Tenland. Να ανοίξει. Ευχαριστώ. Την έχω κάνει με κάτι φίλους μου, δεν είναι δικιά μου, είναι και εκείνον. Θα το δείτε ότι θα το έχουν εκείνοι, θα το έχω και εγώ. Τώρα δεν ξέρω, είναι μεσημέρι, 4 παρά και μπορεί να μην μπουν γιατί κοιμούνται. Πολλοί μου ζητήσατε, η Μιμίνα με έπρεξε να κάνω βίντεο challenge, θα τα κάνω αύριο. Ευχαριστημένη Μιμίνα, ευχαριστώ. Ωραία. Φτιάξα. Ευχαριστώ. Εδώ όπως με βλέπετε είμαι creative γιατί δοκίμαζα κάποια πράγματα. Περιμένετε να το πάω survivor. Επιβίωση. Ωραία. Αυτό το είχα εξής. Εδώ είναι το δημαρχείο, η τράπεζα και το ζώδιο. Εδώ είναι φάρμα. Εκεί όπως βλέπετε χτίζεται. Αυτό είναι το σπίτι των ξαδέρφων μου, όπως θα δείτε. Το σπίτι Γιώργου και Ελένη. Η Ελένη είναι πιο σπαστική από όλους. Τα βράδια εκείνη με ανεξέλεινε γιατί και έρχεται και σκοτώνει όποιον βρει. Αγκάρ για κάποιο λόγο. Και εδώ είναι το μέρος. Να το λάβουμε μέσα. Θα σας πω στις φάρμες μου. Αυτό το νησί ήταν δίπλα εδώ και καιρό. Το εκμεταλλεύτηκα. Καθίστε να μπούμε μέσα. Πάντως δεν πίστευα αυτός ο κόσμος να έχει τόσα διαμάντια, gold και τέτοια. Δεν το πίστευα. Και εδώ είναι οι αποθήκες. Έχουμε τα πάντα εδώ πέρα. Και δεν είναι συγκεκριμένα δικά μου, όλα ναι. Εδώ θα το δείτε ως καταφύγιο. Καταφύγιο μέσα σε εισαγωγικά. Ωραία, θα φύγουμε λίγο και θα πάμε να μαζέψουμε ξύλα. Θα το αφήσω λίγο εδώ και πάμε να μαζέψουμε ξύλα. Επιστρέφω. Και επιστρέψαμε. Έχω εδώ σε ένα δάσος, κοντινό. Ναι, όπως και είπα στην αρχή του βίντεο, μία Μιμίνα με έπρεξε να κάνω ένα challenge. Εντάξει, εφόσον δεν άντεχα να την αντέχω άλλο, λέω εντάξει θα το κάνω μόνο και μόνο επειδή με έπρεξε. Αύριο θα δείτε βίντεο challenge. Όπως βλέπετε τώρα μου απαντάνε διάφορα. Επιστρέφω. Όπως καταλάβατε έχουμε μαζέψει αρκετό ξύλο. Τώρα όπως βλέπετε πάνω πεινάμε πολύ. Θα γυρίσουμε λίγο πίσω να μαζέψω, να πάρω φαγητό και επιστρέφω εδώ για να συνεχίσω το mine το ξύλο και τις πέτρες. Εντάξει, θα συμπέρασα να με τρέχω. Και δεν έχει και τίποτα για να βγει να φάω να πούμε. Είναι σίγουρα τα κάνουμε εμείς αυτά εδώ στην Tenland. Όλοι οι βλάκες θα είναι μαζεμένοι.
καθίστε να αδειάσω. Αυτό δεν χρειάζομαι. Επίσης αυτό. Τόσα πολλά δεν χρειάζομαι αυτά εδώ. Εγώ είχα ένα stack μόνο. Μπορεί οι άλλοι να έρθουν να μου τα δώσουν. Τώρα δεν θυμάμαι, έχω καιρό να μπω. Φανταστείτε, σε μια στιγμή το διέγραψα επειδή το βαρέθηκα. Μπορεί από εσάς να σας αρέσει το Minecraft, σε άλλους δεν είναι τόσο, δεν τους αρέσει. Θα παίξουν για ένα καιρό, αλλά μετά θα βαρεθούν. Εγώ σε μια στιγμή βαρέθηκα. Και θέλω να σας δείξω κάτι από την άτυξη, οπότε θα κάνω Minecraft βίντεο και αργεί και με έβραζε. Εάν το δει ανεβασμένο, θα σας πω αύριο στο challenge. Unsubscribe! Έκανες Minecraft βίντεο, dislike, unsubscribe! Και άλλες τέτοιες δικαιολογίες. Να το. Για να μην πάρουμε κλειδί. Ωραία. Πάμε λίγο να πάρουμε πέτρα. Αυτό το βίντεο δεν θα είναι πολλά. Στα live θα κάνω κυρίως μεγάλα βίντεο στο Twitch και τέτοια. Τώρα δεν γίνουν μεγάλα, 10 λεπτά θα βγει αυτό λογικά. Την επόμενη φορά, αν θέλετε κι άλλο Minecraft βίντεο, θα παίξω με φίλους, 10 landers όπως λέγομαστε. 15 λεπτό μπορεί να βγει αυτό, 10 λεπτό. Θα κάνουμε με mine και για να μαζευτούμε όχι όλοι, περισσότεροι. Τότε μπορεί να αρχίζουμε να χτίζουμε το δημαρχείο από μέσα όμως. Απ' έξω το έχουμε κάνει λίγο και πολύ λίγο από μέσα, αλλά δεν είναι αρκετό. Εκείνη τη στιγμή θα αρχίζουμε να το κάνουμε ολοκληρωτικά. Εδώ ας πούμε μπορεί να φτιαχτεί κάτι, να έρθει. Μα πολλοί δεν έχουν φτιάξει τα σπίτια τους γιατί δεν έχουν μπει ακόμη. Τι έχω. Εγώ το έχω στα ελληνικά. Και 1, 2, 3. Τακ. Τακ, τακ, τακ. Ωραία, θα σπάσω. Τώρα. Ωραία. Έχω άλλο. Έτσι. Όχι. Θα βάλουμε αυτή τη ράβδα για να μην σπονάρουνε. Σαν φράχτη. Ας πάει εύκολα, αυτό είναι καλό. Οκ, σταματάει όχι, σταματάει λίγη όχι, σχεδόν καθόλου. Είναι λίγο δύσκολο να είσαι σε ένα νησί, γιατί όπως βλέπετε και εδώ έχει μεγάλο βάθος. Και ανά πάσα στιγμή μπορεί να πέσει κάποιος. Ανά πάσα στιγμή να πέσει κάποιος, εγώ δηλαδή τώρα. Οπότε φαίνεται βραδιάζει. Δεν φοβόμαστε. Έβλεπα ένα βίντεο χτες. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό το βίντεο. Παίζει Minecraft. Φοβότανε, έβλεπε αίμα. Και φοβότανε. Γκρίνιαζε blood. Very blood. Και γκρίνιαζε. Επειδή είχε πολύ αίμα. Έχω δει πολλά βίντεο
πολύ, σχεδόν κανένας δεν φοβάται το Minecraft. Με εξαίρεση αυτόν. Το totem της ασυλίας του survival. Ωραία, εμείς και βλέπω να νυχτώνει. Πάμε μια βολτούλα από το σπιτάκι μας. Έχω βίντεο στο μυαλό μου, βίντεο σχολιασμού. Εάν θέλετε, γράψτε κάτω στα σχόλια να κάνω βίντεο σχολιασμού. Και αν είναι, πείτε μου τι βίντεο. Ωραία. Αυτό που φοβάμαι εδώ είναι επειδή είναι στενό. Δεύτερον, μπορεί να έχει σπονάρει κανένα σκρίπ. Μου έχει σπονάρει εδώ μέσα πολλές φορές. Αλλά τιμήσου, χάλια σου. Ωραία. Τώρα πάμε λίγο από εδώ. Θα υπάρχει link στην περιγραφή. Αν θέλετε κάτι να like να παίξω με φίλους μου, θα κάνω βίντεο με φίλους μου και την μέρα που θα μπορέσω να πάω με τους φίλους μου να συναντηθούμε εδώ να χτίσουμε κάποια πράγματα. Εκείνη τη μέρα λογικά θα πάμε και στο end. Τώρα πάμε λίγο στο μαγαζί μου να σας δείξω. Κάνω 12 λεπτά βίντεο τώρα. Ανοίξε. Εδώ. Θα σας δείξω τι έχει μέσα. Δεν είναι αυτά που έχει μέσα. Λέω ένα iron, ένα gold, ένα tame και ένα emerald. Πάτα σε αυτό. Ψάρι. Νόστιμο. Το φάγα πολύ γρήγορα. Εδώ λογικά θα είναι τα κρεατικά, ναι. Μου έχει τύχει πολλές φορές να πέσω κάτω και να πεθάνω. Πολύ όμως. Τα αφήνω λίγο εδώ και επιστρέφω. Αυτό εδώ είναι το δημαρχείο. Από μέσα κάτι έχει γίνει. Να, δεύτερος όροφος, τρίτος και τελικός όροφος. Τον πρώτο όροφο, αν έχετε δει, τον έχουμε ξεκινήσει. Εδώ και καλά θα είναι οι γραμματές, αλλά δεν θα είναι ένα. Και θελήσαμε να κάνουμε το δημαρχείο δίπλα στην τράπεζα, γιατί συνήθως στα δημαρχεία έχουν, δεν λέω τώρα για κάποιες περιοχές, τα πιο πολλά έχουν, έχουν προστασία, εντάξει. Μία θηρίδα, έχουμε στο σύνολο, αν ξέρω καλά, 8 θηρίδες. Ναι, 4 και άλλες 4. Δεν πάει πιο πάνω. 2 ορόφοι και το έχουμε κάνει με obsidian για να είναι πιο ανθεκτικό σε μια έκρηξη ή σε κάτι. Για να έχετε παρατηρήσει σε πολλές τράπεζες εδώ πέρα θα είναι οι αριθμοί. Εδώ θα κάθονται οι πολίτες. Όπως είδατε, την πόρτα κόλλησε. Και επιστρέφουμε σπίτι. Εδώ, όπως σας είπα, θα γίνει, θα κάνουμε κάτι. Τώρα δεν ξέρουμε τι, δεν έχουμε αποφασίσει.
Και σήμερα είδαμε τον κόσμο της Tenet. Εάν θέλετε να δούμε και άλλα βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe και αφήστε ένα comment κάτω στα σχόλια. See ya!